Έχετε τον λόγο, κύριε Στεβαρή. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και σας για την παρουσία σας εδώ. Θα μιλήσουμε πάλι για κινητικότητα βέβαια, αλλά αυτή τη φορά όχι στα πλαίσια του προγράμματος Εράσμους, αλλά για μεταπτυχιακές σπουδές. Θα σας μιλήσω για το σύστημα της ανώτατης εκπαίδευσης στη Γαλλία. Σύντομα, χωρίς να σας κουράσω και πιο πολύ, θα σας πω τι πρέπει να κάνετε για να βρείτε το μεταπτυχιακό που ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλετε και τι πρέπει να κάνετε για να σας δεχθούν για μεταπτυχιακές σπουδές στη Γαλλία. Σπουδές στη Γαλλία. Να κάνω μια ερώτηση πριν. Ποιοι από εσάς ξέρουν γαλλικά? Δεν είναι τόσο σημαντικό γιατί μπορείτε να κάνετε και αγγλόφωνες σπουδές στη Γαλλία. Θα ήθελα έτσι να έχω μια ιδέα. Σπουδές στη Γαλλία σημαίνει πρώτον πανεπιστήμιο χωρίς δίδακτρα. Κάτι αρκετά σημαντικό, νομίζω ειδικά την εποχή που ζούμε. Άριστο επίπεδο των σπουδών, επαγγελματικές προοπτικές, το έβαλα και αυτό γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Οι σπουδές στην ανώτατη εκπαίδευση στη Γαλλία είναι αρκετά προσαρμοσμένες στην αγορά εργασίας, έχουν πολύ πρακτική. Και έβαλα επίσης στην καρδιά της Ευρώπης, όπως είπε ο κύριος καθηγητής, όντως αν είσαστε στη Γαλλία, θα έχετε τη δυνατότητα να ενταχθείτε πολύ εύκολα σε όλες τις άλλες χώρες της Ευρώπης. Όπως βλέπετε, η Γαλλία είναι μια φιλόξενη χώρα για τους ξένους φοιτητές. Το 12% του φοιτητικού πληθυσμού της Γαλλίας αποτελείται από ξένους φοιτητές. Τώρα, γιατί αυτό, γιατί τόσοι ξένοι φοιτητές στη Γαλλία? Μάλλον πρώτο για το λόγο ότι για το επίπεδο των σπουδών στη Γαλλία, θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό, και επίσης για το γεγονός ότι οι ξένοι φοιτητές στη Γαλλία απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα με τους Γάλλους, δηλαδή δεν πληρώνουν δίδακτρα στα πανεπιστήμια, επωφελούνται επίσης από κάποια επιδόματα όπως είναι το επίδομα στέγαση που δικαιούνται όλοι οι φοιτητές στη Γαλλία. Οι Έλληνες φοιτητές, πόσοι Έλληνες φοιτητές βρίσκονται στη Γαλλία? Περίπου 2.000-2.300 Έλληνες φοιτητές που σπουδάζουν στη Γαλλία. Όπως βλέπετε τώρα, οι περισσότεροι είναι σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Τι σπουδάζουν οι περισσότεροι? Το μεγαλύτερο ποσοστό, δεν θα πω οι περισσότεροι, το μεγαλύτερο ποσοστό μπορεί να είναι σε νομική, πολιτικές επιστήμες, φιλολογία, ανθρωπιστικές επιστήμες, αλλά όλο και περισσότεροι Έλληνες πάνε τώρα στη Γαλλία για θετικές επιστήμες, επιστήμες υγείας ή επιστήμες μηχανικού. Που πάλι το μεγαλύτερο ποσοστό βρίσκεται στο Παρίσι, ενώ θα σας εξηγήσω βέβαια ότι δεν υπάρχει λόγος να επιλέξετε το Παρίσι αναγκαστικά για μεταπτυχιακές σπουδές. Υπάρχει ακριβώς η ίδια ποιότητα σπουδών σε όλα τα πανεπιστήμια της Γαλλίας. Εδώ έχετε τις πανεπιστημιακές περιφέρειες της Γαλλίας, 84 πανεπιστήμια στη Γαλλία, σκορπισμένα σε όλη τη Γαλλία. Έχουμε όμως ένα μειονέκτημα θα έλεγα, έχουμε ένα σύστημα ίσως λίγο περίπλοκο. Έχουμε 3 κατηγορίες ιδρυμάτων, έχουμε τα πανεπιστήμια, που αντιστοιχούν ακριβώς στα πανεπιστήμια και στα ΤΕΙ της Ελλάδας, και έχουμε και αυτές τις περίφημες grandes écoles, που είναι πάντα πολύ δύσκολο να μεταφράσω βέβαια grande école στα ελληνικά, γιατί αν το μεταφράζω μεγάλες σχολές είναι αστείο, αν το μεταφράζω ανώτατες σχολές δεν είναι σωστό γιατί και τα πανεπιστήμια είναι ανώτατες σχολές. Τέλος πάντων, τι είναι τα grandes écoles? Είναι τα πολυτεχνία πιο πολύ. Και κάποιες ιδιωτικές σχολές οικονομικών και διοίκησης επιχειρήσεων. 88 πανεπιστήμια, είπαμε δημόσια πανεπιστήμια που απορροφούν το 70% των φοιτητών της Γαλλίας, και μετά έχουμε την κατηγορία των grandes écoles που είναι οι σχολές μηχανικών και σχολές οικονομικών και διοίκησης επιχειρήσεων, περίπου 220 σχολές στην κάθε κατηγορία, και μετά εξειδικευμένες σχολές που είναι πιο πολύ στο τομέα της τέχνης που νομίζω δεν σας ενδιαφέρει. Η εισαγωγή στο πανεπιστήμιο στη Γαλλία γίνεται με το μπακαλωρεά, να μην σας κουράσω με τις προπτυχιακές σπουδές.
Το πρώτο πτυχίο είναι η licence που αντιστοιχεί σε 3 χρόνια σπουδών. Και εδώ θέλω την προσοχή σας για να μιλήσουμε μετά για το Master. Το Master στη Γαλλία διαρκεί 2 χρόνια. Εφόσον το πρώτο πτυχίο για τους Γάλλους είναι η licence που αντιστοιχεί σε 3 χρόνια σπουδών, το Master διαρκεί 2 χρόνια. Τώρα για σας, εσείς, σε ποιο επίπεδο μπαίνετε? Οι Έλληνες φοιτητές, είτε από ΤΕΙ είτε από ΑΗ, αποκτάτε ένα πτυχίο που αντιστοιχεί σε 4 χρόνια σπουδών, άρα σε ποιο επίπεδο μπαίνετε στη Γαλλία? Συνήθως μπαίνετε στο δεύτερο έτος του Master, το Master 2, δηλαδή στο 5ο έτος, αν βέβαια μιλάμε για το ίδιο αντικείμενο σπουδών. Έτσι. Τώρα, εγώ σας μιλάω βέβαια γενικά, σας λέω ότι ναι, όντως με το πτυχίο που έχετε, που αντιστοιχεί σε 4 χρόνια σπουδών, έχετε δυνατότητα να μπείτε στο δεύτερο έτος του Master, το M2, αλλά από εκεί και πέρα βέβαια είναι το πανεπιστήμιο, το κάθε πανεπιστήμιο που θα εξετάσει την αίτησή σας και θα σας πει αν σας δέχονται στο πρώτο έτος του Master, δηλαδή 4ο έτος, ή 5ο έτος του Master, ή δεύτερο έτος του Master, 5ο έτος. Ανάλογα με τα πανεπιστήμια. Μπορεί να έχετε και διαφορετικές απαντήσεις από τα πανεπιστήμια. Ένα πανεπιστήμιο να σας δέχεται στο M1, 4ο έτος, ένα άλλο πανεπιστήμιο να σας δέχεται στο M2, 5ο έτος. Στις σχολές μηχανικών, στις grandes écoles, δηλαδή σχολές μηχανικών και ιδιωτικές σχολές οικονομικών και διοίκησης επιχειρήσεων, μπορείτε να κάνετε επίσης Master, μπορείτε να κάνετε και αγγλόφωνο Master, Master of Science. Βέβαια, σε αυτά συνήθως τα αγγλόφωνα προγράμματα σπουδών θα πληρώσετε κάποια δίδακτα. Εδώ είναι κάποια ονόματα από γνωστά πολυτεχνία και γνωστές σχολές οικονομικών και διοίκησης επιχειρήσεων που βρίσκονται σε πολύ καλές θέσεις σε ευρωπαϊκές και παγκόσμιες κατατάξεις. Εδώ έχετε το πίνακα με το σύστημα της ανώτατης εκπαίδευσης στη Γαλλία. Βλέπετε τα 3 επίπεδα licence, master, doctorat, 3, 5, 8 και δίπλα στις grandes écoles που είπαμε είναι περισσότερα τα πολυτεχνία. 2 λόγια για την Campus France. Εκπροσωπώ το Γαλλικό Ινστιτούτο αλλά και την Campus France. Τι είναι η Campus France? Είναι ο επίσημος γαλλικός φορέας για την πρόθεση της γαλλικής ανώτατης εκπαίδευσης στο εξωτερικό. Δηλαδή, με λίγα λόγια, η Campus France πληροφορεί, διευκολύνει τους ξένους φοιτητές που θέλουν να σπουδάσουν στη Γαλλία. Μπροστά σας έχετε την γαλλική ιστοσελίδα της Campus France, δηλαδή στα γαλλικά, αλλά υπάρχει τώρα και η ελληνική ιστοσελίδα της Campus France, που είναι το Grèce Campus France. Το site φαίνεται σε όλα τα έντυπα που έχω αφήσει έξω. Το πλεονέκτημα της ελληνικής ιστοσελίδας είναι ότι πρώτον θα βρείτε πληροφορίες στα ελληνικά, ακόμα και αν ξέρετε γαλλικά όμως, σας συνιστώ την ελληνική ιστοσελίδα γιατί θα βρείτε πληροφορίες που απαντάνε σε ερωτήματα που έχουν μόνο οι Έλληνες. Ενώ στη γαλλική ιστοσελίδα θα βρείτε και απαντήσεις για τη βίζα ή την άδεια παραμονής που δεν σας αφορούν, επειδή αφορά γενικά τους ξένους φοιτητές. Θα βρείτε μαρτυρίες από Έλληνες φοιτητές που πήγανε τώρα, που βρίσκονται στη Γαλλία και λένε τις εντυπώσεις. Θα βρείτε επίσης και ενημέρωση για όλες τις εκδηλώσεις που κάνουμε. Και πιο σημαντικό θα βρείτε το moteur de recherche, μηχανή αναζήτηση για τα μάστερ των μεταπτυχιακών, για τις μεταπτυχιακές σπουδές. Όποτε, όπως κάθε μηχανή αναζήτηση, λειτουργεί με τομέα, λέξη κλειδί, βάζοντας τον τομέα που θέλετε και άλλες λέξεις φίλτρα για να το κάνετε ακόμα πιο συγκεκριμένο, θα βρείτε όλα τα μεταπτυχιακά που υπάρχουν στη Γαλλία, στο τομέα που θέλετε εσείς. Είναι το πρώτο βήμα, το πιο χρήσιμο, ώστε να έχετε μια γενική ιδέα το τι υπάρχει. Αυτό που κάνουν πολλές φορές φοιτητές, ακούνε για ένα πανεπιστήμιο και λένε «Α, για να δω τι υπάρχει σε αυτό το πανεπιστήμιο», δεν είναι σωστό. Σωστό είναι να δείτε γενικά τι υπάρχει στη Γαλλία, να έχετε μια καλή γενική εικόνα και να επιλέξετε ανάμεσα σε όλα αυτά.
Όπως σας είπα, μπορείτε να σπουδάσετε στη Γαλλία, ακόμα και αν δεν ξέρετε γαλλικά, υπάρχουν αγγλόφωνα μεταπτυχιακά. Το μειονέκτημα είναι ότι αρκετά από αυτά έχουν δίδακτρα. Δηλαδή, αν κάνετε ένα γαλλόφωνο μεταπτυχιακό σε πανεπιστήμιο της Γαλλίας, όπως σας είπα, δεν θα πληρώσετε δίδακτρα, θα πληρώσετε μόνο την εγγραφή, που αυτή τη στιγμή η εγγραφή στο μάστερ είναι 250 ευρώ για το έτος. Αν κάνετε ένα αγγλόφωνο μεταπτυχιακό σε πανεπιστήμιο, θα είναι χαμηλά τα δίδακτρα, μπορεί να είναι 1000 ευρώ μόνο. Αν κάνετε αγγλόφωνο μεταπτυχιακό σε ιδιωτική σχολή, ιδιωτικό πολυτεχνείο, ιδιωτική σχολή οικονομικών και διοίκησης επιχειρήσεων, μπορεί να έχει αρκετά ψηλά δίδακτρα. Άρα, καλύτερα να μάθετε γαλλικά. Χρειάζεται, αν θέλετε να κάνετε γαλλόφωνο μεταπτυχιακό στη Γαλλία, να έχετε ένα επίπεδο Β2 του Ευρωπαϊκού Πλαισίου Αναφοράς, δηλαδή αντιστοιχεί για τους πιο παλιούς στο Α5, Α6 του ΔΕΛΦ. Δεν είναι κανένα φοβερό επίπεδο. Αν αυτή τη στιγμή είσαστε στο δεύτερο ή τρίτο έτος, άνετα προλαβαίνετε να φτάσετε αυτό το επίπεδο για να φύγετε μετά για μεταπτυχιακό στη Γαλλία. Τι θα σας ζητήσουν στην αίτηση? Θα σας ζητήσουν το απολυτήριο λυκείου, όσο παράξενο και να φαίνεται, γιατί αφού τελειώνετε πανεπιστήμιο, αναγκαστικά το έχετε το απολυτήριο, παρόλα αυτά πολλά πανεπιστήμια το ζητάνε, αναλυτική βαθμολογία του πανεπιστημίου, πτυχίο αν το έχετε αποκτήσει, μπορεί όμως να κάνετε αίτηση στο 4ο έτος και να μην το έχετε ήδη αποκτήσει, βιογραφικό σημείωμα, lettre de motivation, αυτό το περίφημο γράμμα στο οποίο εξηγείτε τους λόγους για τους οποίους θέλετε να κάνετε το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, στο συγκεκριμένο πανεπιστήμιο, και το πτυχίο γαλλικών. Τώρα, συνήθως η ερώτηση των φοιτητών είναι τι βαθμό πρέπει να έχω, τι πρέπει να κάνω. Δεν υπάρχει απάντηση. Ποτέ δεν θα δείτε, όταν θα επισκεφτείτε το site ενός πανεπιστημίου που παρουσιάζει ένα μάστερ, ποτέ δεν θα δείτε ότι ζητάνε κάποιο βαθμό. Μα θα μου πείτε, δεν μετράει ο βαθμός? Φαντάζομαι ότι ναι, κοιτάνε το σύνολο, το μέσο όρο, αλλά κοιτάνε και άλλα πράγματα. Δεν είναι καθαριστικός ο βαθμός. Μπορεί να πάρουν ένα φοιτητή που έχει ένα πιο χαμηλό βαθμό, αλλά ένα πλούσιο βιογραφικό. Οι Γάλλοι δίνουν μεγάλη σημασία σε οτιδήποτε κάνετε γύρω από τις σπουδές σας. Πρακτικές, εθελοντικές εργασίες, δίνουν μεγάλη σημασία σε αυτό. Εράσμους επίσης. Αρέσει πολύ αυτό, το να έχει κανείς Εράσμους. Είπαμε για τα γαλλικά, το Β2. Σε περίπτωση που ξέρετε γαλλικά αλλά δεν έχετε πτυχίο, υπάρχουν τεστ. Κάθε μήνα στο Γαλλικό Ινστιτούτο υπάρχει το TCF, που πιστοποιεί το επίπεδό σας στα γαλλικά και το δέχονται τα γαλλικά πανεπιστήμια, βέβαια. Οι αιτήσεις είναι συνήθως από Μάρτιο μέχρι Ιούνιο, δηλαδή και τώρα ακόμα προλαβαίνετε να κάνετε αίτηση για μεταπτυχιακό που θα ξεκινήσει το Σεπτέμβριο. Είναι λίγο ωριακό, βέβαια, αλλά προλαβαίνετε. Τα χρήματα που θα υπολογίσετε, έτσι. Είπαμε ότι αν πάτε σε πανεπιστήμιο, γαλλόφωνο μάστερ, μόνο 250 ευρώ η εγγραφή. Μην ξεχνάτε αυτό που σας είπα, ότι κάθε φοιτητής στη Γαλλία δικαιούται το επίδομα στέγασης, ανεξάρτητα με το εισόδημα της οικογένειας. Αυτό το επίδομα είναι περίπου 150-170 ευρώ το μήνα. Θα υπολογίσετε περίπου ότι χρειάζεται για να ζήσετε στη Γαλλία περίπου 800 ευρώ το μήνα αν είσαστε σε οποιαδήποτε πόλη εκτός από το Παρίσι. Για το Παρίσι από 1.200 ευρώ, γιατί η διαφορά οφείλεται πιο πολύ στο ενοίκιο. Εκεί που θα βρείτε ένα ενοίκιο με 350-400 ευρώ σε οποιαδήποτε πόλη, όπως η Μόση, στο Παρίσι κάτω από 700 ευρώ θα είναι πολύ δύσκολο. Οπότε αυτή είναι η διαφορά. Μιας και μιλάμε για χρήματα, να σας μιλήσω και για το πρόγραμμα υποτροφίων της Γαλλικής Πρεσβείας, που είναι το πρόγραμμα Βρήκα, για Έλληνες φοιτητές που θα γίνουν δεχτοί σε επίπεδο M2 στη Γαλλία. Τα κριτήρια είναι βέβαια η αριστεία. Πρέπει
να μας παρουσιάσετε ένα πάρα πολύ καλό ντοσιέ. Δεν είναι μόνο ο βαθμός, είναι, είπαμε, το σύνολο. Βιογραφικό και πού θα σας δεχτούν στη Γαλλία. Το ύψος είναι περίπου 10.000 για όλο τον χρόνο. Οι αιτήσεις γίνονται από 15 Μαρτίου μέχρι 31 Μαΐου, και αυτό ακόμα το προλαβαίνετε. Είναι μια ηλεκτρονική αίτηση από την ιστοσελίδα του Γαλλικού Ινστιτούτου και τελείως μεταξύ μας δεν είναι επίσημο, αλλά θα γίνει μια παράταση μέχρι 10 Ιουνίου για τις αιτήσεις και τις υποτροφίες. Βέβαια, αναγκαστικά παράλληλα θα έχετε κάνει και αιτήσεις για το μεταπτυχιακό. Είναι δύο ανεξάρτητες διαδικασίες. Τέλος, να μιλήσουμε πάλι για τη μηχανή αναζήτηση των υποτροφίων στην ιστοσελίδα της Campus France, βάζοντας το επίπεδο σπουδών, το τομέα σπουδών και τη χώρα σας. Θα σας βγει μια λίστα, όπως βλέπετε, υπάρχουν μέσα και υποτροφίες από ελληνικά κληροδοτήματα. Τέλος, όπως σας είπα στην αρχή, δεν υπάρχει λόγος να επιλέξετε το Παρίσι. Εγώ βλέπω ότι έχουμε πάρα πολλούς φοιτητές, Έλληνες φοιτητές που ενδιαφέρονται για σπουδές στη Γαλλία και πολλές φορές έρχονται και λένε «Γεια σας, θέλω να κάνω ένα μεταπτυχιακό στο Παρίσι». Οπότε βέβαια εγώ συνήθως διορθώνω, λέω εννοείται στη Γαλλία. Πολλές φορές βέβαια μου λένε «Όχι, το Παρίσι». Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι τελείως λάθος, να πει κανείς ότι θα κάνει μεταπτυχιακό στο Παρίσι. Όχι. Αν ξέρει γαλλικά, αν σας ελκύει ο γαλλικός πολιτισμός, θα πάτε στη Γαλλία, όχι στο Παρίσι. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να πάτε στο Παρίσι. Όπως σας είπα, δεν υπάρχει στη Γαλλία κατάταξη των πανεπιστημίων, αυτό το περίφημο ranking. Δεν υπάρχει. Είναι δημόσια τα πανεπιστήμια, πουθενά δεν θα βρείτε μία λίστα που να έλεγε ότι το πρώτο, το καλύτερο πανεπιστήμιο είναι αυτό και το τελευταίο είναι αυτό. Πουθενά δεν θα το βρείτε αυτό. Και αν το βρείτε δεν είναι επίσημο. Στις ιδιωτικές σχολές οικονομικών και διοίκησης επιχειρήσεων υπάρχουν. Στα πολυτεχνία